Γεια σου Φιλενάδα, τι κάνεις εκεί? Δεν βλέπεις, διαβάζω. Γιατί διαβάζεις? Γιατί έχω μετέσει στην άλγευρα αύριο. Ω Θεέ μου! Τρέχει στο σπίτι εδώ κάτω. Ωραία, για να δούμε τι θα δούμε. Τι πρέπει να κάνεις για να μην πας σχολείο? Πρέπει να βυθίσεις το κεφάλι σου σε παγωμένο νερό. Οκ. Χασί το κάνεις. Πάει βυθίσεις το κεφάλι σου στο κρύο νερό. Τελικά σου ήταν τελικά και επώδυνη αυτή η ιδέα. Ας το δοκιμάσω την τράπουλα. Ω, μαγική τράπουλα! Ω, μαγική τράπουλα! Θα πάμε... Αδερφή! Ρε! Φύγε από εδώ και μικρόνιο! Θα σε σκοτώσω! Ο τάφος θα γίνει το σπίτι σου! Ω, μαγική τράπουλα! Ω, μαγική... Δεν μιλάω, μαμά! Εντάξει! Ω, μαγική τράπουλα! Ω, μαγική τράπουλα! Θα πάμε σχολείο ή όχι? Για να δούμε! Λέει ότι θα δω τον έψο της φλόγας της αγάπης. Άρα θα πάω σχολείο. Κρίμα. Σκάσει. Λοιπόν, με συγχωρείτε για αυτήν. Τέλος πάντων, για να δούμε. Α, το βρήκα, θα ξεγελάσω την μάνα μου. Πάει στο θερμόμετρο και δεν θα δουλέψει. Το θερμόμετρο, γιατί δεν δούλεψε? Κάτι μου λέει πως αυτή είναι η τελευταία λύση. Αλλά είναι η τελευταία μου ελπίδα. Πάει στο ηλεκτρισμό και θα... Ω Θεέ μου, τι χτύπημα ήταν αυτό! Κόντεψε να πάθω κεφαλικό. Τέλος πάντων, εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe για περισσότερα. Γεια σας! Ανάποδα καλέ! Γεια σε όλους σας! Σε όσους είδατε το βίντεο.